10 χρόνια εμείς, 10 χρόνια βιταβής. Για τον Μίστερ και τιμής, στο νομό Αττικής. Έχουμε λόγο τιμής, λόγος 90 της, 90 μοίρας. Της ακουστής θύρας, 23. Αυτό είναι free, που σκάει σαν frisbee. Και δεν μπορεί να σου μπει στο μυαλό, και από το μυαλό σου δεν μπορεί να σου βγει. Ακούγονται λύκοι, κοπρίτη, κυνήγα το λαγό, οι αλούκοι. Και εμείς θα σε σκάμε και θα σας πάμε, γιατί είσαι ένα μικρό τσιγαρίκι. Από Αραλίκη σ' Αραλίκη, από Αθήνα Σαλονίκη. Από Αθήνα πάλι πίσω, πάμε πάλι για την Κρήτη. Το δεύτερο, το πρώτο δεν ήταν ωραίο. Θα υπάρχουμε για πάντα. Είτε το σπάσουμε, είτε διαλυθούμε, κάνουμε κουμάντα. Ένας ή όλοι μαζί. Αυτό το δίνουμε για τους άντρες, το δίνουμε για τις αγαπημένες μας αδερφές, για τις μητέρες, τους πατέρες, για όσους